Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Και σήμερα θα παίξω Fortnite με δύο μου φίλους, με τον Gunzim και με τον Μάριο. Πείτε γεια. Και θα παίξουμε OG Fortnite Chapter 1 Season 1. Και αυτό, πατήστε ready. Να μπούμε. Λογικά κάποιοι θα τον ξέρετε, τον Gunzim. Αλλά και μπαίνουμε σιγά σιγά. Ωραία. Λοιπόν, θα πέσουμε Pleasant Park. Και με λίγα λόγια, αυτό είναι το θέλω να σας ρωτήσω τι ομάδα είστε, αλλά να μου γράψετε στα σχόλια, αλλά χωρίς ανταγωνισμό, εννοώ να λέτε όχι αυτή η ομάδα. Εγώ π.χ. είμαι Ολυμπιακός. Μην αρχίσετε στα σχόλια, απλά εντάξει. Λοιπόν, ναι, σ' ακούω. Λοιπόν, ναι, δεν σπάμαρα. Και που λέτε το θέμα του παιχνιδιού... Ναι, perfect. Λοιπόν, αυτό ήταν για εξάσκηση. Υγεία. Είχε Travis Scott, εντάξει. Ήταν για εξάσκηση. Λοιπόν, πάμε και ένα δεύτερο round. Βίντεο βασικά. Και γενικά αυτό δεν θα είναι πολύ μεγάλο το βίντεο επειδή είναι και το πρώτο. Λοιπόν, και λοιπόν παιδιά, τι παιχνίδια θέλετε να παίζω? Μου γλύσε η κάμερα. Τι παιχνίδια θέλετε να παίζω? FC, NBA έχω και Uncharted, άμα θέλετε. Λοιπόν, Fortnite, οι επιλογές είναι Fortnite, FC 25, Uncharted και... τι άλλο σας είπα? Και δεν ξέρω τι άλλο. Λοιπόν... πού πέφτουμε? Παίζω από PS5. Λοιπόν, δεν ξέρω, πάμε εδώ. Λοιπόν, ναι, θα πάσουμε εδώ. Oh. Η πιο πολύ θα το... Η πιο πολύ θα σας πω, μπορεί να ξέρετε τον Gungeon επειδή εντάξει και αυτός έχει YouTube, αλλά άμα δεν τον ακολουθείτε πηγαίνετε να τον ακολουθήσετε άμα θέλετε, εντάξει, δεν πιέζω, αλλά τον λένε Gungeon από ό,τι θυμάμαι, έτσι δεν σε λένε? Και είμαι καινούργιος, μου λέει κάποια βηματάκια. Γενικά έτσι και... μακάρι να μην... ωραία. Δεν ξέρω. Και να σας θυμίσω ότι αυτό είναι το τελευταίο match επειδή
όπως είπα και προς την αρχή, άμα θυμάμαι, είναι πρώτο βιντεάκι και δεν θέλω να βγει πολύ μεγάλο. Αυτά. Λοιπόν, έχω άτομα. Knock. Και που λέτε είναι μποτάκια. Η double pump βοηθάει πάρα πολύ. Τι πέταξε, δεν είδα καν. Λοιπόν, θα σας φέρω πάλι σε ένα fight, για να μην σας καθυστερώ. Ναι, και μόλις τώρα άρχισε. 30, 60 dead. Πού έχει το snipe να το ψηρίσω? Πού έχει sniper? Λοιπόν, εν τω μεταξύ θα σας πω πώς μου ήρθε να ανοίξω ένα κανάλι. Λέω, δεν ανοίγω έτσι ένα κανάλι, έτσι απλά επειδή βαριόμουν, λέω ας ανοίξω ένα κανάλι. Και πιστεύω θα πάει πολύ καλά. Κατά τη γνώμη μου, σε 2 χρόνια. Στο περίπου. Λοιπόν, θα έρχονται όσο και πιο ωραία βίντεο όσο ανεβαίνουν οι εγγραφές, επειδή μου, αλλά όσο και πιο πολλά βίντεο το ένα θα είναι καλύτερο από το άλλο. Και θα σας φέρω πάλι σε ένα fight, επειδή τώρα να με βλέπετε να μαζεύω ξύλο, είναι λίγο βαρετό. Άρα θα σας φέρω σε ένα fight. Ωραία παιδιά. Και εδώ πάω να... Εγώ θα πάω να χωθώ, δεν με νοιάζει, βαριά. Τι μποτάκια είναι αυτά? Knock. Knock. 23. Τέλος. Παιδιά, με σνάιπερ εγώ δεν αστοχώ. Να ανυπομονείτε να βρω άτομο, αλήθεια. Αυτό ήταν... Τι να θέλω? Μπα. Πού έχει ατομάκια, λίγο έτσι να κανονίσω.
Δεν το θέλω. Πάρ' το. Καλά, αφού επιμένει, ας το πάρω. Ακόμη καλύτερα, θα τιμωρώ. Και αυτά. Λοιπόν, παιδιά, απλά κοιτάξτε, βλέπετε τους πυροβολισμούς. Αχ, είναι να μην τους πάρω το μάτι μου, αλήθεια. Αχ! Ναι, έχουμε πέσει πάνω σε υδρωμένους. Τι! Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εγγραφή, like, παρακαλώ. Γεια σας.